παρόλα τα προβλήματα που έχει η ομάδα, όλα τα παιδιά καθημερινά εδώ δίνουν τον εαυτό τους, είμαστε επαγγελματίες και σεβόμαστε τη φανέλα που φοράμε και έτσι πρέπει να κάνει πάντα ο επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Εντάξει, στην Ελλάδα λίγο, επειδή είμαστε έτσι σαν λαός, έχουμε λίγο μπερδευτεί και πολλές φορές οι ποδοσφαιριστές έχουμε μπερδευτεί. Νομίζω ότι εμείς δεν είμαστε παράγοντες και αύριο εμείς είμαστε εδώ, μεθαύριο δεν είμαστε. Ο Παναθηναϊκός είναι ένας σύλλογος που δεν χρειάζεται εγώ να πω τι αντιπροσωπεύει. Όλοι ξέρουν ποιοι είναι οι μεγάλοι σύλλογοι στην ομάδα. Είναι πολλές ομάδες ιστορικές με τεράστιο κόσμο πίσω τους. Μία από αυτές είναι και ο Παναθηναϊκός και νομίζω ότι η ομάδα δικιά μου και νομίζω ότι όχι για μένα, για την ιστορία τόσα χρόνια που έχει πίσω, πρέπει να σταθεί στο ύψος της. Όπως και να έχει αυτό. Όπως και να έχει αυτό, με ό,τι ποδοσφαιριστές είναι εδώ, όπως και να έχει, δεν πρέπει να σβήσει, νομίζω ο Παναθηναϊκός. Και επειδή κάποιος θα πει ότι ο Κατσουράνης τα λέει αυτά για να χάσει τα χρήματά του, να το απαντήσω κιόλας ότι εγώ δεν το λέω αυτό για αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός έχει μεγάλη ιστορία. Δόξα τω Θεώ, ο Θεός μας αξίωσε και βγάλαμε κάποια χρήματα στη ζωή μας βάσει του επαγγέλματος και βάσει αυτά τον υγρό που πιάσαμε μέσα στα γήπεδα. Και το λέω σαν απλώς ο θεατής του ποδοσφαίρου και ας μην ήμουν ποδοσφαίρης του Παναθηναϊκού. Αλλά όλο αυτό είναι προϊόν όλου αυτού που τόσα χρόνια οι ποδοσφαιριστές λέω ότι δεν υπάρχει οργάνωση. Όταν δεν υπάρχει οργάνωση, σιγά σιγά οι ομάδες θα σβήνουν. Αργά ή γρήγορα θα σβήσουν όλες, θα σβήσει και το ποδόσφαιρο. Και εγώ δεν βλέπω και το παθητικό. Και έχω κάτι γραφικός γιατί είμαστε πολύ λίγοι αυτοί που το λέμε. Πολλοί άλλοι βολεύονται και δεν μιλάνε καθόλου. Νομίζω ότι το ποδόσφαιρο διοικείται ήδη είναι στο θάνατο, νομίζω ότι θα πάει και στο θάνατο τρόπος του λέει, θα πάει και πιο κάτω. Έτσι θεωρώ εγώ. Ίσως όμως το πιο κάτω να είναι, αυτό πρέπει να γίνει στο ποδόσφαιρο τελικά το πιο κάτω. Ότι έπρεπε όλοι αυτοί να καταλάβουν ότι τώρα είναι η ώρα να βάλουν Έλληνες ποδοσφαιριστές νέους να παίξουν. Γιατί μόνο στην Ελλάδα ο 16 χρονών είναι μικρός και ο 24 ταλέντο.